Ακούς βήματα. Γυρίζεις. Κατανόλη, πού είναι ο παπάς του? Πώς κόψεις μαλακίες, πάρω θα δεις. Τι κάνε μαλακά, πρώτα κόψεις. Λοιπόν, για να τελειώνουμε, γιατί μου έχει ανέβει το αίμα στο κεφάλι. Σιγά την απόσταση. Ένα σπασκάνει και ανεβαίνει. Σαν κάτι, θα πηδήξει, εύκολο είναι. Χειροβομβίδα, ξέρεις να πετάς. Όχι, αλλά ξέρω να πετάω έτομο. Σε ρωτάω αν ξέρεις να πετάς χειροβομβίδα. Αν μου κάνει κεφάλι. Ρε, ξέρεις ή δεν ξέρεις. Όχι, θα μου δείξει. Τι να κάνω, μπορώ να κάνω κι αλλιώς. Λοιπόν, παίρνεις τη χειροβομβίδα. Από πού, από το τζαμπό? Τραβάς την περώνη, μετράς ως το 10 και την πετάς. Αλλά πρόσεξε, δεν πρέπει να καθυστερείς δευτερόλεπτο παραπάνω. Κατάλαβες. Περίπου να σου πω να σε πετάξω όλο μαζί με τη χειροβομβίδα να είναι πιο εύκολο. Πάρε τη χειροβομβίδα. Είσαι έτοιμος. Αυτό είναι το πεπερόνι. Αυτό είναι το πεπερώνι, τράβα. Πού πήγε το πεπερόνι? Μέτρα. Κάτσε, χάσαμε το πεπερόνι. Μέτρα. Μπορεί να μου το ξαναβάλουμε. Μέτρα. 1, 2, μέτρα. 1, 2, 3, 5. Όπα, το 4. Το 4. Ξέχασες το 4. Όχι, έτσι είναι, κοίτα. 1, 2, 3, 5, 7.